Επιστρέψαμε και περνάμε στην κυρία Καρπένκο από την εταιρεία Vogue Image Pools, με την οποία θα μιλήσουμε, όπως είπαμε και στην αρχή, για την απόκτηση πισίνα στο σπίτι μας. Αρχικά πείτε μας λίγα λόγια για την επιχείρησή σας. Η εταιρεία μας ασχολείται γενικά με τις πισίνες και επικουρικά με τον αύλιο χώρο. Κατασκευάζουμε πισίνες όλων των ειδών, όπως από μπετό, πλακάκια ή ψηφίδες σαν διαμόρφωση επιφανειών ή προκατασκευασμένες, που άλλωστε είναι και το θέμα της εκπομπής μας. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να επικεντρωθώ στις προκάτι, όπως τις λέμε εμείς, βιομηχανοποιημένες. Η εταιρεία μας εδρεύεται στην Αθήνα, αλλά δραστηριοποιείται σε όλη την Ελλάδα. Πρέπει να σας πω ότι από την εισαγωγική, αντιπροσωπευτική, εμπορική κατασκευαστική έχει μετεξελιχθεί σε εξαγωγική, βιοτεχνική, κατασκευαστική. Ωραία. Και τι υπηρεσίες παράγετε? Αναλαμβάνουμε έργα κατασκευής κολυμβητικών δεξαμενών από μηδενικής βάσης, δηλαδή πριν ακόμη έχει γίνει η εξκαφή, μέχρι την τελική αποπεράτωση της πισίνας. Δηλαδή τη στιγμή που φεύγουμε, οι χρήστες της πισίνας έχουν τη δυνατότητα να κολυμπούν. Όπως λέμε μάλιστα, παραδίδουμε με το μαγιό στο σώμα. Είμαστε καθετοποιημένοι και στα έργα μας υπάρχουν μόνο τα δικά μας συνεργεία. Ο ιδιοκτήτης δεν θα χρειαστεί άλλο συνεργείο και ως εκ τούτου θα έχει μία εγγύηση για το σύνολο του έργου. Και ποια είδη πισίνες κατασκευάζετε? Κατασκευάζετε και προκάτ, όπως μας είπατε. Και τι διαφορά έχει η προκάτ με την κλασική πισίνα? Λοιπόν, η εταιρεία μας κατασκευάζει πισίνες όλων των τύπων. Όμως θα σας πω δύο κουβέντες για τις προκατασκευασμένες. Πίστη μας είναι ότι πρόκειται για τις πισίνες που θα επικρατήσουν ίσως και ολοκληρωτικά σύντομα στο σύνολο των κατασκευών. Προκατασκευασμένες πισίνες είναι οι πισίνες που κατασκευάζονται από συναρμολογούμενα στοιχεία ως προς τα περιφερειακά τυχώματα και δεν απαιτούν ταπεινηρή ισχυροδέτηση. Ο τρόπος που φτιάχνουμε εμείς τις προκατασκευασμένες πισίνες, πολύ επιγραμματικά για να μην κουράσουμε τους τηλεθεατές με πολλά τεχνικά θέματα, είναι: μετά την εξκαφή τοποθετούμε τα μεταλλικά πάνελ μαζί με τα αντιστηρίγματά τους. Κατόπιν πακτώνουμε τα αντιστηρίγματα με μπετόν και επίσης διαμορφώνουμε με μπετόν και τον πυθμένα. Δημιουργούμε τα δίκτυα εισαγωγής και εξαγωγής του νερού και κατόπιν επιχωματώνουμε την πισίνα περιφερειακά. Τελευταίες εργασίες είναι η τοποθέτηση σε όλα τα τυχώματα και τον πυθμένα της πισίνας της μεμβράνης PVC, η οποία είναι η τελική διαμόρφωση της πισίνας ως προς το χρώμα και παράλληλα αποτελεί και την υδρομόνωση της λικάνης. Σε παράλληλο χρόνο, άλλα μέλη των συνεργείων μας κατασκευάζουν το μηχανοστάσιο, που μπορεί να είναι compact, εφαρμοσμένο στο τείχομα της πισίνας, ή ένα κανονικό μηχανοστάσιο που τοποθετείται όπου θέλει ο ιδιοκτήτης του έργου, όπως υπόγειο, αποθήκη, ή ακόμα η εταιρεία μας χτίζει ένα μηχανοστάσιο, υπέργειο ή υπόγειο. Στο site της Vogue Image Pools μπορείτε να βρείτε περισσότερες λεπτομέρειες. Αν και οι υποψήφοι ιδιοκτήτες πισίνας είναι προτιμότερο να ονειρευτούν το αποτέλεσμα παρά να κουραστούν με τις τεχνικές λεπτομέρειες. Έτσι, σαν σύνθημα, μπορώ να πω ότι οι προκατασκευασμένες πισίνες είναι πισίνες του παρόντος και του μέλλοντος. Δεν υστερούν καθόλου από τις παραδοσιακές ως προς την αντοχή και την αισθητική, αλλά απέναντίες υπερτερούν ως προς το χρόνο κατασκευής, το κόστος και επιπλέον είναι αντισυσμικές, κάτι που πρέπει να ληφθεί πολύ σοβαρά υπόψη στην τόσο σεισμογενή χώρα μας. Σαν εταιρεία βέβαια έχετε και μία πρωτοτυπία. Έχετε κάποια καινοτόμα προϊόντα, θέλετε να μας πείτε γι' αυτά? Ναι, υπάρχουν και τέτοια προϊόντα. Αναφέρομαι στα πανέλα, τα οποία είναι δικής μας παραγωγής εδώ στην Ελλάδα. Φτιάχνονται από ειδικό ατσάλι, θερμά γκαλβανισμένο, και το φύλλο είναι πλαστικοποιημένο και από τις δύο πλευρές, έτσι ώστε να έχει την μεγίστη δυνατή αντισκουριακή προστασία. Και αυτός είναι ο λόγος που η Vogue Image Pools δίνει πάρα πολλά χρόνια εγγύηση στην βασική κατασκευή της πισίνας. Επίσης, μπορούμε να φτιάξουμε όποιο σχέδιο επιθυμεί ο πελάτης μας, όπως καμπυλόγραμμο ή ακανόνιστο, ή κάποιο που θα σχεδιάσει ο ίδιος ή ο αρχιτέκτονάς του, χωρίς να τον επιβαρύνουμε οικονομικά.
Η ιδέα της κατασκευής του πάνελ στην Ελλάδα μας έδωσε τη δυνατότητα να συμπιέσουμε τις τιμές, να εξάγουμε τα προϊόντα και την τεχνογνωσία μας στη Ρωσία επί του παρόντος, όπου λάβετε την υπόψη ότι εκεί τα πάνελ δοκιμάζονται από τις ιδιαίτερα ακραίες θερμοκρασίες, χωρίς καμία επίπτωση όμως, λόγω της υψηλής ποιότητάς τους. Νομίζουμε ότι στο μέτρο των δυνατοτήτων μας συμβάλλουμε στην εθνική οικονομία, τόσο από τις εξαγωγές, όσο και από την ελληνική προστιθεμένη αξία των προϊόντων μας. Βέβαια, να πούμε ότι η πισίνα θεωρείται ένα είδος πολυτελείας που δύσκολα μπορεί να αποκτήσει κανείς. Αυτό έχει αλλάξει, πιστεύετε? Φυσικά. Ήδη σας ανέφερα τη δική μας προσπάθεια. Μία προκάτ πισίνα της VIP, ας πούμε 4 μέτρα επί 8, που είναι η πλέον συνηθισμένη διάσταση για μία οικιακή πισίνα, κοστίζει όσο ένα μικρό αυτοκίνητο. Από πλευράς ενέργειας, η κατανάλωση ισούνται με ένα ηλεκτρικό ψυγείο. Τα δε χημικά συντήρησης δεν υπερβούν τα 250 ευρώ ετησίως. Πρέπει επίσης να σκεφτούμε ότι μία πισίνα ανεβάζει την αξία του ακινήτου αρκετά με την σχέση με το κόστος της επένδυσης. Η πισίνα είναι μια πολύ σοβαρή επένδυση, κυρίως για τα ενοικιαζόμενα εξοχικά ακίνητα, διότι θα εξασφαλίσουν για τους ιδιοκτήτες τους καλύτερο εισόδημα. Οι tour operators, μάλιστα, αναζητούν ακίνητα με πισίνες προκειμένου να στείλουν τους τουρίστες. Εξ όσων, μάλιστα, γνωρίζω, η ελληνική προσπάθεια πέραν του τουρισμού είναι να πουληθούν ακίνητα στους ξένους και οι ξένοι απαιτούν το ακίνητο που θα αγοράσουν να έχουν μια πισίνα. Μπορούμε λοιπόν να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι η πολιτεία πρέπει να βοηθήσει τους κάτοχους εξοχικών ακινήτων να αποκτήσουν μια πισίνα προς το γενικότερο όφελος της οικονομίας μας. Η εταιρεία μας είναι ιδρυτικό μέλος του CEP, Συλλόγου Κατασκευαστών Πισίνας. Ο σύλλογός μας έχει σαν μέλη όλες τις αξιόπρεπες εταιρείες του κλάδου και η πολιτεία είναι ένα πολύ καλό συνομιλητή και συνεργάτη για να αναζητήσει τρόπος πρόθεσης των στόχων της για τα προς αξιοποίηση ακίνητα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες.